Wake up! And turn the radio on! Κάθε πρωί, 7 με 10, καυτό! Breakfast FM με το Μιχάλη! Τι συμβαίνει? Κοιτάω τα 5 πιο σαγηνευτικά ζώδια. Ναι. Δεν είσαι μέσα. Δεν είσαι μέσα! Μιχάλη, δεν είσαι. Είναι ο Κριός, ο Ταύρος, το Λιοντάρι, ο Ζυγός και ο Σκορπιός. Το αποδέχομαι. Γιατί το αποδέχεσαι? Πολύ cool σε βρίσκω. Α, είσαι Le Figurine. Δεν είναι αυτό. Αυτά είναι τα πιο γυαλιστερά. Ναι. Εμείς είμαστε μαραθωνοδρόμοι. Εμείς έχουμε το σκεπτικό για τον άλλον. Με την καλή έννοια. Ναι. Θα τρέξει, θα κουραστεί, θα ζεσταθεί, θα υδρώσει, θα κρυώσει, θα πεθάνει. Πολύ ωραίο σκεπτικό. Μπράβο, σου Μιχάλη. Ωραίο, μπράβο. Να ξεκινάει ωραία εκπομπή. Δεν είπα να πεθάνει κανένα, ρε. Όχι. Εξηγώ και λέω είμαστε μαραθωνοδρόμοι. Και έχεις έναν αντίπαλο είτε στο εμπορικό κομμάτι είτε στο οπουδήποτε. Ναι. Είμαστε με αυτή τη λογική. Όταν θα έρθει αυτό, εκείνο, εμείς είμαστε πιο. Περιμένουμε στη γωνία. Αλλά όταν φτάσει το πράγμα στη γωνία, σας τσακίζουμε και δεν έχετε επιστροφή. Ευχαριστώ. Είδωλο. Καλή επιτυχία και στα παιδιά που γράφουν, βεβαίως. Βεβαίως. Τι γράφουν του Λυκείου τα παιδιά? Ρε, εσύ φοιτητές έχει εξεταστική. Διώχτηνα, ρε, εσύ Μιχάλη, διώχτηνα, στο έχω πει. Διώχτηνα. Έχει χάσει. Είναι γραία πια. Μα τι είναι αυτό το πράγμα, τι άλλο να κάνουμε πια? Εντάξει, ρε, παιδιά. Είχαμε να πάω το παντελόνι μου, τι να κάνω? Όχι, μην βγεις και να βγεις το παντελόνι, δεν μπορείτε να συμβεί και τίποτα. Παιδιά, ρε εσύ Μαρία, με συγχωρείς, εξεταστική τώρα στο σχολείο, μήνα Ιανουάριο, δεν υπάρχουν εξετάσεις. Συγγνώμη, παιδιά, δεν τον Μάιο, Ιούνιο. Ιούνιο δεν δίνουν και οι φοιτητές. Έχουμε Ιούνιο τώρα. Έχουμε Ιούνιο. Θα με τρελάνεις. Γιατί δίνουν οι φοιτητές Ιανουάριο? Έχω έρθει χωρίς τα χάπια μου σήμερα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Καλέ, κάνω 2 και 3 φορές εξεταστική, μα είναι τρελή. Α, καλή επιτυχία, δεν το ήξερα. Καλή επιτυχία. Κοίταξε, αυτή η σπούδα στη δημοσιογραφία πήρε και τον Πούλιτζερ. Και μετά. Ευτυχώς που πήρε τον Πούλιτζερ. Τον Πούλιτζερ. Αντώνη, καλημέρα, χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Ευχαριστώ πολύ. 95,2 Athens DJ. Ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος από το ραδιόφωνο. Ό,τι κάνετε. Πάρα πολύ καλά, αγαπητοί. Το ακούω, το ακούω. Λοιπόν, λέει. Ναι. Γεια, ποιος είναι? Ποια είναι η κυρία? Είναι η σύζυγός μου. Γεια σας, κυρία μου. Να τον χαίρεστε. Φανατικά. Να τον χαίρεστε, αγαπητοί. Μπιζού, μπιζού. Ευχαριστώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Αντώνη, χρόνια πολλά, Αντώνη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το είδωλο από το ραδιόφωνο. Η κόρη μου την έκανε. Το θα στα εξηγήσω όλα, Αντώνη μου. Χρόνια πολλά καταρχήν. Λέει, σε παρακαλώ, είμαι η Αμαλία, μου λέει. Και θέλω, Μιχάλη, να πάρεις τηλέφωνο τον πατέρα μου, τον Αντώνη, που γιορτάζει σήμερα και να του πεις πως τον αγαπάμε πολύ. Και πως. Άκου τι λέει τώρα. Και πως στεναχωρηθήκαμε πολύ που δεν του βρήκαμε τα παπούτσια που ήθελε. Δεν τρέπονται λιγάκι. Αχ, Χριστινόλη, ρε Αντώνη. Τα μεγαλώνεις τα παιδιά και μετά σε έχουν χεσμένο. Όχι, όχι, μου δίνουν άλλα, δεν πειράζει. Κάτσε μισό λεπτό, ρε παιδί, τι παπούτσια ήθελες εσύ, πας και τα βρω εγώ, πες μου. Όχι, είναι κάτι ιντερνετικά, τα παίρνω, παίρνω ειδικά παπούτσια, έτσι, κάτι Timberland, κάτι τέτοια. Α, είσαι και λιγάκι. Και τέλειωσε το νούμερο, φαίνεται, γι' αυτό στεναχωρηθήκαμε. Τι νούμερο φοράμε, ρε Αντώνη, 50? 41 φοράμε. Έλα, μικρό είναι, πάρε από τα γυναικεία. Όχι, δεν πειράζει, όχι, όχι, δεν πειράζει. Μπράβο, Αντουάν. Έτσι, βέβαια. Τότε φιλιά στον Έργουιν που γελάμε. Μπιζού, μπιζού, μπιζού. Καλημέρα, Αντουάν. Καλημέρα, Αντώνη μου, καλημέρα και χρόνια πολλά. Τι κάνεις? Καλά, καλά. Χρόνια πολλά, σε εσένα, όχι σε μένα. Εγώ είμαι το είδωλο. 95,2 Athens DJ, ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος από το ραδιόφωνο. Γεια σου, χρόνια πολλά για τη γιορτή σου από τον εργαζόμενο. Σήμερα, ρε φίλε, δεν σε ακούω γιατί είμαι ακόμα σπίτι, δεν έχω πει στα μάτια. Δεν πειράζει, αγόρι μου, δεν πειράζει. Λοιπόν, σήμερα έχεις τη γιορτή σου και σου επιτρέπονται όλα, ακόμα και να μην μου ακούσεις. Λοιπόν, ο εργαζόμενος σου, Αστέρης, σου εύχεται χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα, καλή δουλειά. Να σε καλό παιδί με τους εργαζόμενους σήμερα, να τους κεράσεις, εντάξει. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Γεια σα, Αντώνη. Έχεις ντύσει την αλήθεια, έχω ντυθεί για σένα. Τότε με αφήνει σε αυτό το δωμάτιο. Πες το όνομά μου, πες το όνομά μου. Αν με αγαπάς, άσε με να το ακούσω. Πες το όνομά μου, πες το όνομά μου. Έργουιν. Ρε συ Μιχάλη, άσε με να πω το όνομά μου. Πες το. Μα δεν το λέω ποτέ. Α, δεν το λέει. Παρακαλώ. Ειρήνη. Είστε σοβαρή, ακούτε αυτό το σταθμό. Εν πάση περιπτώσει. Για πείτε μου, ποιο ήταν το τραγούδι? Το Say My Name. Say My Name. Μπράβο. Πολύ καλή. Λοιπόν, λέγεται Happen. Πώς? Εδώ, Happen. Μπείτε μέσα και γράψτε Τσαουσόπουλο. Θέλω να πω, δηλαδή, ότι. Σας το είπα.
Αυτό τι κάνει, τι είναι, για πες μου. Πήχη πα στο κολονάκι. Ναι. Ναι, αλλά θα πρέπει να είσαι στο χάπι. Πρέπει να το έχει, βέβαια. Ναι. Πρέπει να το έχει. Αν είσαι του χάπι, δηλαδή, πρέπει να το έχει εσύ, πρέπει να το έχει και ο άλλο. Μα ωραία. Οι άλλοι κτλ. Βλέπει τι γίνεται τριγύρω και σου λέει συναντηθήκατε τυχαία. Και τυχαία είστε όλοι μαζί εκεί. Τι γίνεται, λέω γεια. Είσαι εδώ, σε βλέπω. Αυτό δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι. Και μετά γίνεται κουβέντα. Κουβέντα στην κουβέντα πάει πιο κάτω. Λες γεια είμαι κολονάκι. Α, κατάλαβα. Είναι λίγο. Ναι, εντάξει, έγκομαι ναι, ναι, αλλά. Δεν είναι όπως το Tinder κατευθείαν. Δεν είναι to the point. Ότι όλοι ξέρετε ξαφνικά το Tinder που ξαφνικά δεν το ξέρατε. Με ξεπερνάει. Γίνατε όλοι expert πια. To the point και to the point. Δηλαδή, συγγνώμη. Μιχάλη μου, τι show είναι αυτό. Περνάει μηνύματα που δεν ξέρω τι είναι. Είναι το κακό. Είναι κακό μήνυμα να γνωρίζει τον κόσμο και να σεξουαλίζεται. Είναι κακό. Γίνεται τίποτα στο Tinder, υπάρχει δηλαδή κίνηση. Τεράστια. Εσύ που το ξέρεις. Σας παρακαλώ. Ούτε καλησπέρα, Μιχάλη μου. Ναι. Ο πάγος δεν έσπασε ανάμεσα σε Αραβανή και Σπυροπούλου. Αν και βρέθηκαν σε απόσταση αναπνοής στο θέατρο Βρετάνια. Μάλιστα. Ήταν εκεί, βλέπεις που είναι. Α, είναι δίπλα, καλέ. Δεν είναι δίπλα, μια Κωνσταντίνα είναι πίσω. Ναι, ναι, ναι. Πίσω είναι η Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Μπροστά είναι η Αραβανή. Όχο. Όχι, Παναγία μου. Έχει σκάσει όλο το βράδυ. Κατακραυγή για μια εταιρεία, επειδή δεν πιάσανε το στόχο τους, και μάλιστα είναι η Κινέζικη εταιρεία. Ανάγκασε τους υπαλλήλους της να μπουσουλήσουν στους δρόμους της πόλης. Τι λες, καλέ, θα μπουσουλήσω. Σας βλέπω, ρε, στα τέσσερα να κατεβαίνετε την Κηφισία. Μα γιατί? Και να βλέπει ο λόγος ο κόσμος. Όχι, δεν πάω. Οι εργαζόμενοι σε μια Κινέζικη εταιρεία αναγκάστηκαν να μπουσουλήσουν στον δρόμο, καθώς δεν κατάφεραν να πετύχουν τους ετήσιους στόχους της. Δεν πιάσαν τον μπάτζετ. Οι ανυποψίαστοι πεζοί έμειναν άναυδοι από τη σκηνή, με πολλούς να σταματούν και να παρακολουθούν και τους εργαζόμενους να μπουσουλάνε. Κατεβαίνουμε εμείς την Ερμού. Στα τέσσερα. Μιχάλη μου, στα τέσσερα. Εάν δεν πιαστούν οι στόχοι για τη συγκεντρώση δουλειά εδώ. Τη ομάδα ηγούνταν ένας άνδρας επόπτης που περπατούσε κρατώντας μια μεγάλη σημαία που έφερνε το όνομα της επιχείρησης. Θα πάρουν τη σημαία Athens DJ. Ναι. Και θα είναι όλοι εγώ. Ο τουμπάνος γονατιστό, όλοι εσύ. Ο τουμπάνος θα κάνει πέντε βήματα. Εγώ θα είμαι που θα κρατάω τη σημαία. Μισό λεπτάκι. Και θα δείχνω μεταβδελιγμίας προς τα πίσω. Να, αυτή εδώ. Σύμφωνα με τον Κινέζικο νόμο, οι εργοδότες επιτρέπεται να ταπεινώσουν και να ασκήσουν σωματικές τιμωρίες στους εργαζόμενους. Μέχρι και ξύλο θα βάλουν. Κανόνισε, γιατί αυτός με τον Αλέξη που με μπλέξει δεν ξέρουμε. Αν αυτός πάει να κάνει εκλογές τον Οκτώβριο, πάει η αγορά. Θα χτιστεί την ώρα. Σας το λέω από τώρα. Αγοράστε επιγονατίδε. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.